Λοιπόν, πώς γίνεται στο κόλπο πανεύκολο. Μόνο που ξέρουμε πρέπει να είναι το πρώτο φύλλο της τράπουλας. Όπως τώρα που είναι ένας ρίγας μπαστούνι. Ανακατεύουμε τώρα όσο θέλει ο θεατής. Τώρα θα ανακατεύσουμε το πρώτο φύλλο. Οκ. Τώρα, του λέμε θέλω να μου δώσεις ένα ρίγα μπαστούνι. Δηλαδή το φύλλο που θα έχουμε πάντα πρώτο. Το παίρνουμε, όμως ξέρουμε εμείς πως αυτό δεν θα είναι ο ρίγας μπαστούνι. Βλέπουμε ποιο είναι το φύλλο και το ζητάμε. Σε αυτή την περίπτωση τώρα είναι ένα 5 μπαστούνι. Τώρα να μου δώσει, του λέμε τώρα ένα 5 μπαστούνι. Μαζί το φύλλο, βλέπουμε ότι τώρα είναι ένας βαλές μπαστούνι. Του ζητάμε να μου δώσει ένα βαλέ μπαστούνι τώρα. Τώρα βλέπουμε ποιο είναι το φύλλο και το ζητάμε. Τώρα σε αυτή την περίπτωση είναι ένας βαλές κούπα. Του λέμε τώρα. Παίρνει μας κάπου στο, όπως με λέει εδώ πέρα. Και τραβάμε το πρώτο φύλλο που ξέρουμε ότι είναι ο ρίγας μπαστούνι. Και για να έρθουν όλα στη σειρά, τα βάζουμε έτσι εδώ πέρα. Τώρα, του λέμε τι σου έχω ζητήσει, ένα ρίγα μπαστούνι, ένα 5 μπαστούνι, ένα βαλέ μπαστούνι και ένα βαλέ κούπα. Αυτό ήταν κόλπο, λοιπόν ελπίζω να σας άρεσε, όπως πάντα, κάτι μαζί 58.